Μικρή, θα ξεκινήσει τα ναρκωτικά, θα βγει στο πεζοδρόμιο. Τις φορές που θέλαμε να παραγγείλουμε σούσι στο σπίτι, μας έλεγε ότι δεν γίνεται γιατί έχουμε μπάμιες να φάμε. Δεν μπορώ να τη χωρίσω. Τι να κάνω κι εγώ, ένα κακό έχω σαν μάνα. Δεν μ' αρέσει το σούσι. Έπρεπε να το είχα φανταστεί. Κάθε φορά που βγαίναμε για σούσι, όλο έλεγε δεν πεινάει. Το ψηλιάστηκα πρόσφατα που της έδωσα να δοκιμάσει με το ζόρι. Πήγε κατευθείαν στην τουαλέτα και το έφτασε. Προσπάθησα πάρα πολύ να σώσω αυτή την οικογένεια, αλλά δεν αντέχω άλλο. Ρε, το άτομο είναι τελείως τελούλου. Δηλαδή, δεν της αρέσει το σούσι. Σε τι κόσμο ζούμε! Σε παρακαλώ, δοκίμασε. Είναι από το Κιώτο, το καλύτερο σούσι στη Θεσσαλονίκη. Κάτω για την κόρη μας. Πολύ ωραία είναι αυτό. Αυτό τι είναι, για βούτο το. Καταπληκτικό, Αντρέα μου. Μπράβο, αγάπη μου. Από αυτό τρώω κι άλλες γιοπιατέλες. Τελικά δεν έφταιγε η Νικολέτα. Δεν είχαμε βρει το κατάλληλο σούσι. Τώρα θα τρώμε σαν οικογένεια. Εσένα οι γονείς σου τρώνε σούσι ή ζουνε στις σπηλιές?